Ο Ring προσπαθεί να παίξει για τον Φουρτάδο. Η μπάλα δεν έχει βγει η μπάλα. Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνης. Ξαφνικά δύο μπάλες. Ο Μαντσίνι είχε πετάξει τη δεύτερη μέσα και θα πάρει κίτρινη κάρτα γι' αυτό. Δεν ξέρει που να κρυφτεί, Χρήστο. Πραγματικά δεν υπάρχει μέρος για να κρυφτεί. Να ένα replay που Ο Μαντσίνι δεν θα ήθελε να ξαναδεί. βλέπετε την μπάλα. Ο Μαντσίνι έχει την αίσθηση ότι έχει βγει. Παίρνει μια δεύτερη μπάλα από τον ball boy και πάει να εκτελέσει. Πώς το λένε οι αδερφοί Κύπροι, αχάμπαρος, δεν παίρνει χαμπάρι. Η μπάλα δεν έχει βγει. Ο Φουρτάδος συνεχίζει. Ο Μαντσίνι την πετάει μες στον αγωνιστικό χώρο και τώρα έχει δοθεί πέναλτι με βάση τον κανονισμό. Τι κάνει εκεί, δίνει πέναλτι. Ότι επειδή ο Μαντσίνι πετάει με πρόθεση δεύτερη μπάλα μέσα στον αγωνιστικό χώρο για να διακόψει τη φάση, δίνεται πέναλτι. Με αυτό σίγουρα θα κερδίσει το έπαθλο της συμφοράς. Φαίνεται να τα έχει χαμένα. Νομίζω ότι συμφωνώ απόλυτα. Δεν θα είναι καθόλου δημοφιλής αργότερα στα αποδυτήρια. Ήτανε πέναλτι, κύριε Πάνο. Ο ορισμός του πέναλτι, κυρία μου. Φουρτάδο εκτελεί 3-1. Ήταν ένας ωραίος αγώνας.